Καλημέρα σε όλους. Είμαστε εδώ για την υπογραφή της σύμβασης για το έργο μεταφοράς και διανομής νερού άρδευσης στην Ερμιονίδα Αργολίδας. Παρακαλούμε τον Υπουργό Υποδομών και Μεταφορών, κύριο Χρήστο Σταϊκούρα, για την τοποθέτησή του. Το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών προχωρά στην υπογραφή της σύμβασης για την υλοποίηση ενός ακόμα σημαντικού έργου στο κρίσιμο πεδίο της διαχείρισης των υδάτινων πόρων. Η μεταφορά και διανομή νερού άρδευσης από τα δίκτυα ναυάλου στον Δήμο Ερμιονίδας είναι μια παρέμβαση ζωτικής σημασίας για την Αργολίδα. Για την ακρίβεια, είναι μία από τις πολλές που θα γίνουν στην εν λόγω περιοχή το επόμενο χρονικό διάστημα, συνολικού προϋπολογισμού 155 εκατομμυρίων ευρώ. Αποτελεί ένα διαχρονικό αίτημα συμπατριωτών μας, το οποίο αποκτά στις ημέρες μας ακόμα μεγαλύτερη σημασία λόγω της εντυνόμενης λειψιδρίας. Το φυσικό αντικείμενο του έργου έχει εγκυοβελτιωτικό χαρακτήρα και προβλέπεται να καλύψει τις αρδευτικές ανάγκες σε μια έκταση περίπου 22.000 στρεμμάτων. Βασική στόχη είναι ο σχεδιασμός παρεμβάσεων διαχείρισης υδάτινων πόρων, η παροχή νερού για αγροτική χρήση και ο εξυγχρονισμός των υφιστάμενων αρδευτικών μεθόδων και μέσων. Με τον τρόπο αυτό θα επιτευχθεί η σωστή διαχείριση, μεταφορά και κατανομή του διαθέσιμου νερού, σύμφωνα με τις ανάγκες της περιοχής και του είδους καλλιέργειας. Άλλες δύο σημαντικές επιδιώξεις που θα επιτευχθούν είναι να σταματήσει η πλημελής άρδευση με επιφανειακές μεθόδους και παράλληλα να βελτιωθούν τα ποιοτικά και ποσοτικά χαρακτηριστικά των υπογείων υδάτων. Η συμβατική διάρκεια υλοποίησης είναι 2 χρόνια από σήμερα και ο προϋπολογισμός δημοπράτησης ανέρχεται στα 53 εκατομμύρια ευρώ. Το έργο χρηματοδοτείται από το Πρόγραμμα Αγροτική Ανάπτυξη της Ελλάδος 2014-2020 με συγχρηματοδότηση από το Ευρωπαϊκό Γεωργικό Ταμείο Αγροτικής Ανάπτυξης αλλά και από εθνικούς πόρους. Συμπερασματικά, και αφού ευχαριστήσω ιδιαίτερα τις υπηρεσίες του Υπουργείου που δούλεψαν πολύ μεθοδικά τους τελευταίους μήνες επί του έργου, ενός έργου που μεταφέρθηκε στο Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών το καλοκαίρι του 2023, θέλω να καταλήξω ότι η μεταφορά και διανομή νερού άρδευσης από τα δίκτυα ναυάλου είναι ένα έργο που θα υποστηρίξει τη δραστηριότητα του πρωτογενούς και του δευτερογενούς τομέα στην ευρύτερη περιοχή της Αργολίδας. Θα τονώσει την οικονομία σε τοπικό επίπεδο και θα ενισχύσει τις υποδομές της πατρίδας μας απέναντι στην τρέχουσα και μελλοντική πρόκληση που λέγεται διαχείριση του νερού. Και τώρα παρακαλούμε τον Υφυπουργό Υποδομών και Μεταφορών αρμόδιο για τις υποδομές, κύριο Νίκο Ταχιάου, για τη δική του τοποθέτηση. Δεν έχω πολλά να προσθέσω σε αυτά που είπε ο κύριος Υπουργός, πέρα από το γεγονός ότι πραγματικά πρόκειται για ένα υποδειγματικό έργο. Πρόκειται για ένα υποδειγματικό έργο γιατί αφορά παράλληλα ταυτόχρονα σε δύο σημαντικές παρεμβάσεις. Πρώτον είναι η επίλυση αρδευτικών ζητημάτων με πολύ σύγχρονες μεθόδους. Το δεύτερο όμως είναι και η εξοικονόμηση του νερού. Η σωστή διαχείριση του νερού. Η σωστή διαχείριση του νερού είναι μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις της εποχής μας, ειδικά σήμερα που αποδεικνύεται ότι η ανομβρία εναλλάσσεται με ακραία φαινόμενα όπως αυτά που ζήσαμε πέρσι εμείς στην Θεσσαλία ή ζουν σήμερα πλέον στην Βαλένθια. Αυτό είναι ένα γενικό φαινόμενο το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε και για το οποίο πρέπει να πιέσουμε και την Ευρωπαϊκή Ένωση να υπάρξουν πολύ ισχυρότεροι πόροι που θα κατευθυνθούν σε τέτοιου είδους έργα. Από εκεί και πέρα θέλω να τονίσω κλείνοντας την προσωπική συμβολή του βουλευτή Αργολίδας του κυρίου Αδριανού στο συγκεκριμένο έργο, το οποίο πραγματικά έχει πατέρα. Και για να αποκτήσει ψυχή ένα έργο είναι καλό να έχει και πατέρα. Και ο λόγος τώρα στον βουλευτή Αργολίδος της Νέας Δημοκρατίας, κύριο Γιάννη Ανδριανό. Ευχαριστώ πολύ. Πραγματικά είναι μια μέρα σημαντική η σημερινή και πραγματικά νιώθω ιδιαίτερη συγκίνηση, γιατί είναι ένα έργο το οποίο το ξεκινήσαμε από το 2008 με διάφορα στάδια, διάφορες προσπάθειες ενδιάμεσες και φτάσαμε σήμερα, στην σημερινή ημέρα, να υπογράφουμε τη Σύμβαση Υλοποίησης της μεταφοράς νερού στην Ερμιονίδα, που μαζί με τα άλλα έργα που θα εκτελέσει ή εκτελεί το Υπουργείο στην Αργολίδα για την άρδευση, όπως ο αγωγός που πρόκειται να
δημοπρατηθεί από το Κοτσοπόδι, Φίχτια, Μυκίνες, αλλά και ο άλλος Επιδαύρου, καθώς και η υλοποίηση, ώστε να γίνει πλέον λειτουργικό το έργο της παλιάς εργολαβίας του Αναβάλου μέχρι τέλος του 2024 θα έχουμε και εκεί εξελίξεις και γι' αυτό θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω τον Υπουργό, τον κύριο Σταϊκούρα, τον Υφυπουργό, τον κύριο Ταχιάο, τους συνεργάτες, τις υπηρεσίες, τον Δημήτρη τον Πτωχό, τον Περιφερειάρχη, γιατί έχουμε μια αγαστή συνεργασία και πραγματικά παλεύουμε για το καλό της Αργολίδας και της Πελοποννήσου ευρύτερα ο Περιφερειάρχης και βεβαίως ο Υπουργός και ο Υφυπουργός ευρύτερα για το καλό της Ελλάδας και την προκοπή της. Πραγματικά η πρωτογενής παραγωγή είναι σημαντική και γι' αυτό λοιπόν τη στηρίζουμε στην πράξη και ιδιαίτερα η Αργολίδα και ιδιαίτερα το ανατολικό της κομμάτι και σύμφωνα με επιστημονικές μελέτες κινδυνεύει από ερημοποίηση. Ήδη το είδαμε φέτος με τις γεωτρήσεις να στερεύουν η μία μετά την άλλη και τα προβλήματα που υπάρχουν στον αγροτικό τομέα να είναι πραγματικά μεγάλα. Σας ευχαριστώ από καρδιάς γιατί πραγματικά μπορεί να είπατε κύριε Υπουργέ ότι έχει πατέρα το έργο. Το χρωστάμε στους Αργολιδείς γιατί αυτό είναι το μέλλον για τα παιδιά μας για να μείνουν στην Αργολίδα και να δουν ένα καλύτερο μέλλον. Εκείνο που πρέπει να τηρήσουμε βέβαια είναι το χρονοδιάγραμμα και θα ήθελα εδώ να πω στην εταιρεία να τηρήσει το χρονοδιάγραμμα γιατί πραγματικά οι ανάγκες είναι τεράστιες και άμεσες. Ευχαριστώ πολύ. Και μία σύντομη τοποθέτηση από τον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, κύριο Δημήτρη Πτωχό. Καλημέρα και από εμένα. Θα ήθελα και εγώ να πω ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος και πολύ συγκινημένος που φτάνουμε στο σημείο να υπογράψουμε τη συγκεκριμένη σύμβαση για ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο για την τοπική οικονομία της Αργολίδας. Η διαχείριση των υδάτων είναι βασική προτεραιότητα για την Περιφέρεια Πελοποννήσου και στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Υπουργό, τον κύριο Σταϊκούρα, τον Υφυπουργό, τον κύριο Ταχιάο, όπως και τον βουλευτή, τον κύριο Ανδριανό, για όλη αυτή τη συνεργασία, για το συγκεκριμένο έργο, αλλά και για τα υπόλοιπα που πρόκειται να δημοπρατηθούν μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα, όπως και όλες τις πρωτοβουλίες που παίρνουμε σε όλη την Περιφέρεια Πελοποννήσου. Πιστεύω ότι τέτοιου είδους έργα είναι απαραίτητα και είναι πάρα πολύ ουσιαστικά και καθοριστικά για τη συμβολή του στην τοπική οικονομία, τόσο στον πρωτογενή τομέα, όσο και σε άλλους τομείς, όπως είναι ο τουρισμός και η μεταποίηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θα προχωρήσουμε με τη διαδικασία των υπογραφών. Μισό λεπτό να πάρουν τα μπουκαλάκια. Λοιπόν, η εταιρεία είναι η ΤΕΚΑ, με εκπρόσωπο τον κύριο Ψωτάκο. Υπογράφουν καλή επιτυχία. Ναι, άλλη μία φωτογραφία. Άλλη μία όρθιο, άλλη μία όρθιο. Εντάξει.